ευχαριστώ πολύ. Χαιρετίζω και εγώ αυτή την προσπάθεια. Ναι, έχουν ακουστεί πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι, χρειαζόμαστε μέγιστη απορρόφηση των διαθέσιμων χρηματοδοτικών πόρων. Ναι, χρειαζόμαστε τις κατάλληλες υποδομές. Αν όλο αυτό το βλέπαμε σαν ένα οικοδόμημα, σαν ένα κτίριο, θα έλεγα ότι θα ξεκινήσουμε από τα θεμέλια και το σημαντικό στα θεμέλια μας είναι, αν μη τι άλλο, το δίκτυο υδροδότησης, το αποχετευτικό δίκτυο, έτσι ώστε να έχουμε καθαρότερους υδροφόρους ορίζοντες, να έχουμε καθαρότερες παραλίες, καθαρότερος κορυφιακός, να έχουμε κίνητρο επενδύσεων. Στο ισόγειο αυτού του οικοδομήματος θα έβαζα το δίκτυο ηλεκτροφωτισμού, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε πράσινη και εναλλακτική ενέργεια μέσω των φωτοβολταϊκών, μέσω του φωτισμού LED, μέσω υδροηλεκτρικού φωτισμού. Η καθαριότητα σε αυτό το ισόγειο είναι απαραίτητη, να υπάρχει ένα δίκτυο ανακύκλωσης. Ναι, το οδικό δίκτυο, συμφωνώ απολύτως με όλους, το οδικό δίκτυο να επιτρέπει την πρόσβαση και την ομαλή διέλευση από και προς τον εκάστοτε προορισμό. Ο ψηφιακός οδηγός όλων των επισκέψιμων χώρων. Πόσο σημαντικό είναι να έχουμε έναν ψηφιακό οδηγό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε χρήση των νέων τεχνολογιών και συγκεκριμένα της ψηφιακής τεχνολογίας και να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ψηφιακές εφαρμογές οι οποίες θα κινούνται σε ένα εύρος από απλές ενημερωτικές εφαρμογές μέχρι εφαρμογές επαυξημένης πραγματικότητας. Για να χτίσουμε λοιπόν τώρα τους ορόφους του οικοδομήματος, θα λέγαμε ότι θα πρέπει να στηριχτούμε και περιέχουν αυτοί οι όροφοι ένα σταθερό εναλλακτικό τουρισμό. Ας χωρίσουμε σε ζώνες την περιοχή της Αιγιάλιας. Έχουμε την ορεινή ζώνη, όπου είναι η περιήγηση, τα περιπατητικά μονοπάτια, οι αμπελώνες, οι ελιές μας. Έχουμε τον αγροτουρισμό μας, με ό,τι σημαίνει αυτό. Έχουμε τον θρησκευτικό τουρισμό, με ανάδειξη των τοπικών προϊόντων και των μεταποιητικών προϊόντων που έχουμε από τα παράγωγα του πρωτογενούς τομέα μας. Στη συνέχεια έχουμε τον θαλάσσιο τουρισμό, το παραλιακό μέτωπο, το οποίο είναι οι παραλίες μας, τα θαλάσσια σπορ. Έχουμε τον αθλητισμό μας. Έχουμε τον ιστορικό τουρισμό. Ναι, συμφωνώ, ιστορικός τουρισμός. Πώς συνδεόμαστε με ιστορικά γεγονότα της Ελλάδας, όπως έχουμε την αρχαία Ελίκη, όπως έχουμε την Αχαϊκή Συμπολιτεία, όπως υπόθηκαν, όπως έχουμε γεγονότα της Επανάστασης του 21, της Μικρασιατικής καταστροφής, του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, των δύο Παγκοσμίων Πολέμων. Έτσι λοιπόν, έχουμε την γαστρονομία μας, ένα πολύ ισχυρό κομμάτι το οποίο οφείλουμε να αναδείξουμε. Στη στέγη λοιπόν αυτού του οικοδομήματος έχουμε φτάσει και στους ορόφους μας. Τι θα βάζαμε? Μόνο ένα πράγμα μπορεί να μπει, ο πολιτισμός. Γιατί ο πολιτισμός είναι όλα. Ο πολιτισμός είναι αθλητισμός, ο πολιτισμός είναι παιδεία, ο πολιτισμός είναι καθαριότητα, ο πολιτισμός είναι κέντρα πρόνοιας, ο πολιτισμός είναι μονάδες φροντίδας, ο πολιτισμός είναι οι εθελοντικές δράσεις, τα εκπαιδευτικά προγράμματα, ο πολιτισμός είναι το περιβάλλον. Συνδέοντας όλα αυτά λοιπόν πολιτιστικά με τι? Με πολιτιστικά δρόμενα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά τα πολιτιστικά δρόμενα λοιπόν πρέπει να έχουν μια επιμέλεια. Επιμέλεια έτσι ώστε να μην υπάρχει η μία εκδήλωση να πέφτει πάνω στην άλλη, να υπάρχει μια διαδοχική ροή των εκδηλώσεων, έτσι ώστε ο εκάστοτε επισκέπτης να μπορεί να παρακολουθήσει τη μία εκδήλωση μετά την άλλη. Επίσης, θα πρέπει να υπάρχουν παράλληλες πολιτιστικές δράσεις αποκεντρωμένα. Δεν είναι όλα για το κέντρο. Έχουμε ένα ευρύ, τουλάχιστον εδώ στην Αιγιάλια, γεωγραφικό πλάτος και μήκος που θα μπορούσαμε και θα πρέπει να επισημάνουμε ότι θα πρέπει να υπάρχουν πολυετρικές εκδηλώσεις σε όλη την περιφέρεια του Αιγείου. Μέσα από τις συνεργασίες συλλόγων και σωματείων, λοιπόν, να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο πολιτιστικών συλλόγων για δράσεις συλλογικές. Μέσα από συνεργασίες εθελοντικών ομάδων, όπως είναι ομάδες αιμοδοσίας, όπως είναι φιλοζωικές οργανώσεις, να δημιουργήσουμε τις πανελλήνιες, όπως αυτή που πραγματοποιούμε και εδώ σήμερα, έτσι ώστε οι πολιτιστικοί σύλλογοι που έχουν ένα κοινό αντικείμενο δραστηριοτήτων να μπορούν να ενωθούν και μέσα από αυτές τις συνέργειες να μπορούν να δημιουργήσουν κάτι μεγαλύτερο.
κάτι το οποίο θα ανταποκρίνεται περισσότερο στο κοινό στόχο και στο κοινό όραμα που μπορεί να έχουμε. Σύνδεση λοιπόν επίσης πρέπει να κάνουμε με διεθνή φεστιβάλ παραστατικών τεχνών. Αναφέρθηκε το φεστιβάλ Καλαμάτας, πηγαίνω κάθε χρόνο. 29 χρόνια από τον πρώτο χρόνο που πηγαίνω, οι παραστάσεις γίνονται έξω, στους δρόμους, στις πλατείες. Άρα εδώ θέλουμε να κάνουμε φεστιβάλ παραστατικών τεχνών, το οποίο να καλύπτει όχι μόνο το θέατρο, αλλά και άλλα είδη παραστατικών τεχνών. Συνεχίζοντας λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά, το πιο σημαντικό είναι ένα δίκτυο φιλοξενίας. Αυτό που ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε μέσα από τις πλατφόρμες που υπάρχουν το Booking, το Airbnb, χωρίς να θέλω να διαφημίσω, αλλά και τις ξενοδοχειακές μας μονάδες που αναβαθμίζονται και ανοίγουν και καινούργιες και αυτό μας βοηθά. Ένα δίκτυο φιλοξενίας έτσι ώστε ο φιλοξενούμενος που έρχεται εδώ, ο αθλητής, ο επισκέπτης, ο καλλιτέχνης, να μην βλέπει το Αίγυο ως περαστικός. Αυτό που περισσότερο με πονάει είναι ότι δεν έρχονται να μείνουν εδώ, θα μπορούσαμε να τους δώσουμε ένα κίνητο, ώστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται εδώ και συμμετέχουν στο οτιδήποτε να μπορούν να μείνουν εδώ. Είναι σημαντικό αυτό το δίκτυο φιλοξενίας. Η ενημέρωση και η διαφημιστική καμπάνια. Κάτι το οποίο το βλέπω γίνεται τελευταία στιγμή. Δηλαδή δεν έχουν βγει προγράμματα, τρέχουμε να τυπώσουμε, να ενημερώσουμε, να βγάλουμε από εδώ, να πάρω τηλέφωνο μια δημοσιογράφο φίλη, να μπορέσω να υπάρχει ένας σχεδιασμός πολλών μήνων πριν, έτσι ώστε η διαφημιστική καμπάνια να έχει ένα εύρος, γιατί ούτως ή άλλως αυτό είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο τον βλέπουμε εκ της προσελεύσεως. Άρα είναι πολύ σημαντικό να στοχεύσουμε σε αυτό το κομμάτι και να υπάρχει ένας σχεδιασμός ο οποίος θα καλύπτει μήνες πριν, 8 μήνες, μπορεί και με τη λήξη των εκδηλώσεων, δηλαδή να ανανεώνουμε συνέχεια το επόμενο, δηλαδή ο σχεδιασμός να είναι έτους. Αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ. Ανάμεσα τώρα στους όρους επιχειρηματικότητα και τουρισμός και πολιτισμός, θα βάλω άλλο ένα πεδίο, κύριε Σέρα. Το κομμάτι της εκπαίδευσης. Κάτι το οποίο λείπει για να μπορέσω να συνδέσω όλα αυτά ουσιαστικά είναι το κομμάτι πώς μπορούμε να παράγουμε ένα εκπαιδευτικό τουρισμό. Πώς μπορούμε δηλαδή να δημιουργήσουμε εκπαιδευτικά προγράμματα έτσι ώστε να μπορούν να ζωντανέψουν τα μνημεία μας, όλα αυτά που αναφέραμε, να ζωντανέψουν οι περιπάτοι μας, να ζωντανέψουν οι ομορφιές του τόπου μας και πώς όλο αυτό μπορεί να συνδεθεί με έναν τουρισμό νέων σε όλη την Ευρώπη. Όλοι έρχονται και θέλουν, ενδιαφέρονται για ένα τέτοιο εναλλακτικό τουρισμό, όπου είναι ο τουρισμός ο εκπαιδευτικός, όπου ουσιαστικά ζωντανεύουμε όλο αυτό που η ιστορία μας έχει θέσει, ότι ο επισκέπτης, ο φιλοξενούμενος μας, έρχεται ουσιαστικά για να ζήσει μια ολιστική εμπειρία, να συμμετάσχει σε κάτι. Οι εκπαιδευτικές δράσεις λοιπόν θα υποστηρίξουν αυτή την ολιστική προσέγγιση στην πολιτιστική διαχείριση των μνημείων μας και του περιβάλλοντος και του φυσικού κάλους της περιοχής μας. Η επιχειρηματικότητα εντάσσεται στη συνεργασία με εξειδικευμένους συντονιστές, στο σχεδιασμό, στην επίβλεψη, στην υλοποίηση των παράλληλων παροχών, στην εκτέλεση πολιτιστικών δράσεων. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι αυτό το εξειδικευμένο προσωπικό είναι κάτι το οποίο έρχεται μέσα από ηγεία, μέσα από μια ομάδα η οποία εργάζεται και εξειδικεύεται στο κομμάτι του να χτίζονται φεστιβάλ μέσα κάτω από την ομπρέλα αυτή του πολιτισμού. Είναι άνθρωποι της τέχνης και του πολιτισμού. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν ο στόχος μας τι είναι? Να υπάρχει πολιτιστικός συντονισμός, συγχρονισμός, με συμμετοχή και συνεργασία όσων περισσότερων φορέων του Δήμου μπορούμε, για να μπορέσουμε να ταξιδέψουμε και να αποκτήσει αυτό ένα μεγαλύτερο εύρος, στοχεύοντας στο παγκόσμιο κοινό, ενεργώντας όμως τοπικά. Στοχεύουμε στο παγκόσμιο κοινό, ενεργούμε όμως τοπικά. Επομένως, η επίσκεψη ενός πολυθεματικού θεσμού πραγματοποιεί τη σύνδεση του ατόμου με την πολιτιστική κληρονομιά και των πραγμάτων, με στόχο τη δημιουργία μιας ολιστικής εμπειρίας, όπως είπαμε. Ο φιλοξενούμενος δεν προμηθεύεται απλά ένα προϊόν ή κάποια υπηρεσία, αποκομίζει από αυτό το προϊόν μια ξέχαστη εμπειρία. Το προϊόν είναι πλέον η εμπειρία και η ανάμνηση. Συνεπώς, τα χρήματα που ξοδεύει αφορούν επενδύσεις και αναμνήσεις. Η έντονη επιθυμία λοιπόν για την απόκτηση τέτοιων άλλων προϊόντων, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος στην αρχή, είναι η εμπειρία λοιπόν του ταξιδιού με τον γοητευτικό προορισμό. Σωστά.
Στόχος λοιπόν είναι να επιτευχθεί η αειφόρος ανάπτυξη και η βιώσιμη ανάπτυξη των κοινοτικών περιοχών, ενός Δήμου των κοινοτικών περιοχών με πολιτισμικό ενδιαφέρον, δημιουργώντας πολυθεματικούς θεσμούς και πολυεδρικές κατατόπους εκδηλώσεις ευρείας κλίμακας. Έτσι γίνεται και η σύνδεσή μας με το φάσμα των παραγωγικών μας δυνάμεων. Είναι η δυναμική μας και η αξιοποίηση όλων των ενεργών πολιτιστικών φορέων μας. Η προσέγγιση αυτή αφορά τη σύνδεση του πολιτιστικού αποθέματος της χώρας με τον τομέα των επιχειρήσεων, αλλά από την άλλη δημιουργεί έναν ειδικό σχεδιασμό της τουριστικής μας ανάπτυξης με στόχο την ισορροπία ανάμεσα στην κοινωνία, την οικονομία και το περιβάλλον. Η σύνδεση και ο σχεδιασμός πολλαπλών εκδηλώσεων θα συνδυάζουν έναν αγώνα ποδηλασίας που τερματίζεται σε μια κοινότητα με ωραία θέα, όπου θα συνδυάζει τη χαλάρωση των συμμετεχόντων σε ένα γεύμα βασισμένο στην τοπική γαστρονομία, σε συνδυασμό με μια συναυλία και με ένα εκθεσιακό χώρο όπου θα παρουσιάζονται τοπικά προϊόντα, με μια περιπατητική περιήγηση σε έναν αρχαιολογικό χώρο, σε έναν ιστορικό χώρο ή σε ένα χώρο φυσικού κάλους, μπορούν να δώσουν προστιθέμενη αξία στο αθλητικό γεγονός, αναβαθμίζοντας το σε τουριστικό προϊόν και δίνοντας ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στην περιοχή, αναδεικνύοντας τα τοπικά χαρακτηριστικά της. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, η δημιουργία υποδομών και τέτοιων σχεδιασμών, αλλά και η ψυχαγωγία των επισκεπτών αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι, έτσι ώστε η διαδικασία να μετασχηματιστεί σε μια ολιστική βιωματική εμπειρία.